προορισμός μου είναι δημοφιλής και από Έλληνες και από ξένους ταξιδιώτες και ή κάνουν και πολύ χρήση του κοινωνικού τουρισμού, είναι η Πρέβεζα. Να πάμε λοιπόν να συναντήσουμε τον εκπρόσωπο των ξενοδόχων στην Πανελλήνια Ομοσπονδία από τον νομό της Πρέβεζας, τον Πολύκαρπο Χαλκίδη, ένα φίλο εδώ της εκπομπής. Καλημέρα κύριε Χαλκίδη. Ωραία εικόνα μας έχετε. Γεια σας κύριε Χαλκίδη, μας λείψατε, καιρό είχαμε να τα πούμε. Ναι, βεβαίως. Μπαίνει καλοκαίρι όμως και πρέπει να ανταμώσουμε ξανά. Εννοείται. Καλημέρα Ντίνο, καλημέρα Στέλλα από την πανέμορφη Πρέβεζα. Εδώ βρισκόμαστε στην παραλία του Καναλίου. Ένα μαγευτικό τοπίο, όπως βλέπετε. Είναι η μεγαλύτερη ακτογραμμή στην Ευρώπη η παραλία του Μονολιθίου. Μπορεί να δείξει και βέβαια λίγο ο Δημήτρης με την κάμερά του το μεγάλο μήκος και πλάτος της ακτής μας. Εγώ τώρα, άμα μιλήσω, επειδή δεν είμαι αντικειμενικός, γιατί κατάγομαι από την Πρέβεζα, θα φανεί ότι. Και από την Πρέβεζα. Ναι, πες το σωστά. Πρέβεζα Γιάννενα. Τα πάτρια εδάφη. Τα πάτρια εδάφη. Αλλά μπορώ να πω ότι είναι ένας μαγευτικός προορισμός. Έτσι. Δηλαδή, αν δεν πας να το δεις αυτό το πράγμα, ό,τι και να σας πούμε, δεν θα μας πιστεύετε. Το φουρναλάκι που φαίνεται πίσω είναι Λευκάδα, άρα έχουμε και μια στρατηγική θέση στο νομό της Πρέβεζας, όπου από εδώ, αφού δούμε την Πρέβεζα που θέλουμε τουλάχιστον 10 ημέρες, μετά μπορούμε να κάνουμε αποδράσεις κοντά στη Λευκάδα, στην Πάργα, στα Σίβωτα, στα Ζαγοροχώρια. Έχουμε πλούσια γαστρονομία, έχουμε οργανωμένα beach bar, όπως βλέπετε, χωρίς χρέωση ξαπλώστρας. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Βασικό. Γιατί από την άλλη εβδομάδα που θα έχει 28 βαθμούς Κελσίου θα μιλάμε για τη μάχη της ξαπλώστρας. Ακριβώς. Και οι τιμές είναι πάρα πολύ προσιτές. Δηλαδή, ο φρέντο μπορούμε να το πιούμε και ο φραπές με 3,5 ευρώ. Ξεκινάμε στα beach bar και με μπουκαλάκι νερό. Οι τιμές στα δωμάτια ξεκινούν με πρωινά τα δίκλινα από 65 ευρώ και όσο ανεβαίνει η περίοδος, ανεβαίνει και η τιμή. Για τον κοινωνικό τουρισμό, κύριε Χαλκίδη, που αναφερθήκαμε πριν με την κυρία Λιφραγκή, επειδή εσείς διαθέτετε και ξενοδοχείο που έρχεται κόσμος με κοινωνικό τουρισμό, υπάρχει περίπτωση δηλαδή κάποιος να σας πάρει τηλέφωνο και επειδή θα ακούσετε κοινωνικό τουρισμό, ενώ έχετε δωμάτιο, να του πείτε, ξέρεις κάτι, έλα το Σεπτέμβριο-Οκτώβριο που δεν θα έχει και άδειο άνθρωπος τότε για να μπορέσει να έρθει? Καταρχήν, να δώσουμε τα συγχαρητήριά μας στην κυρία Χορμόβα, η οποία έχει κάνει πάρα πολύ καλή και εξαιρετική δουλειά. Οι τιμές των θέλω να πω στους συναδέλφους μου βασικά ότι οι τιμές των εισιτηρίων είναι πάρα πολύ καλές. Δηλαδή, αγγίζουν και τα 33 ευρώ το άτομο τον Αύγουστο μήνα, συν τη συμμετοχή που έχει ο κάθε επισκέπτης. Δηλαδή, ένα τετράκινο δωμάτιο φτάνει τα 150 ευρώ. Αρκεί να βρει όμως ο άλλος. Αυτό λέμε. Αυτό. Εγώ θέλω να πω ότι είναι ένα ασφαλές τουριστικό γραφείο ο κοινωνικός τουρισμός σε ΒΥΠΑ, που τα χρήματα δεν χάνονται και κανένα τουριστικό γραφείο δεν μπορεί να πληρώσει τις τιμές που πληρώνουν τα εισιτήρια. Άρα συμφέρει να βάλουμε τα εισιτήρια. Όχι, λέμε για τους ξενοδόχους να δέχεστε πελάτες, κύριε Χαλκίδη, που δηλώνουν ότι είναι από τον κοινωνικό τουρισμό. Συμφέρει για να βάλεις και τον Αύγουστο κοινωνικό τουρισμό. Δεν διώχνουμε πελάτες με εισιτήρια. Είναι πολύ σημαντικό αυτό το πράγμα και ήταν μεγάλη βοήθεια και στον COVID. Μείναμε όρθιοι την εποχή που υπήρχε COVID και δεν υπήρχε μεγάλη κυκλοφορία και κίνηση βέβαια από το εξωτερικό. Και τα εισιτήρια αυτά του κοινωνικού τουρισμού κρατήσαν όρθιες τις ξενοδοχειακές μονάδες. Εγώ βασικά δουλεύω όλες τις εποχές, και τα Χριστούγεννα και τον Πάσχα και τον Αύγουστο και τον Ιούλιο, και οι συναδελφοί μου εδώ στην Πρέβεζα, που φτάνουμε τη δεύτερη θέση στον κοινωνικό τουρισμό από θέμα προσέλευσης επισκεπτών. Τώρα ξέρετε, μας έχετε βάλει σε ένα δίλημμα όλοι σας, έτσι. Και εσύ Θέμη και ο Δήμαρχος από την Κύθνο και εσείς κύριε Χαλκίδη. Δεν ξέρουμε τώρα πού να επιλέξουμε. Είναι όλοι ωραίοι προορισμοί. Εγώ, Ντίνο, θα πάω με τον κύριο Θοδωράτο, που το καράβι κάνει πολύ δρομολόγιο. Καταλάβατε. Για να αλλάζω παραστάσεις. Θα το κάνει tour. Αστειευόμαστε, είναι παντού ωραία. Κύριε Θοδωράτε, να υποθέσω ότι ήσασταν από την Κεφαλονιά, έτσι. Ναι, από Λιξούρι της Κεφαλονιάς. Αυτό, νάτος. Διευκρίνηση. Λιξουριώτης είναι, δεν είναι Κεφαλονίτης, είναι Λιξουριώτης. Σας χαιρόμαστε πολύ να σας έχουμε. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους. Καλό υπόλοιπο Κυριακής. Ευχαριστούμε, κυρία Λιφραγκή. Ελπίζουμε στα καλύτερα πάνω απ' όλα. Λοιπόν, Στέλλα μου, λέω να πάμε τώρα σε ένα σύντομο διάλειμμα.